Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξασι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξασι. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστητη τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τις αστυνομίες ημίν. Άγιε, επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, εν και εν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσ' ημίν σήμερον και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέκεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εξεγερθέντες του ύπνου προσπίτωμέν σοι αγαθέ, και των αγγέλων των ύμνων βόμεν σοι δυνατέ. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, διά της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, της κλίνης και του ύπνου εξεγείρας με, Κύριε, το νου μου φώτισον και την καρδίαν και τα χείλη μου άνοιξον, εις το υμνήν σε Αγία Τριάς. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, διά της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αθρώον ο κριτής επελεύσετε, και εκάστου επράξεις γυμνοθήσονται, αλλά φόβο κράξομεν εν το μέσο της νυκτός. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, διά της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Της νυκτός διερθούσης ήγγικεν η ημέρα, και το φως το κόσμο επέλαμψε. Δια τούτο υμνήσε τάγματα αγγέλων και δοξολογήσε, Χριστέ ο Θεός. Αμήν. Είδα τους οφθαλμούς μου εις τα όρη, όθεν ήξει η βοήθειά μου. Η βοήθειά μου παρακυρίου του πείσαντος των ουρανών και την γην. Μη δώεις εις άλλον το πόδα σου, μηδέν εις τάξη ο φυλάσσον σε. Ιδού ούν εις τάξη ουδέ η πνώση ο φυλάσσον των Ισραήλ. Κύριος φυλάξισε, Κύριος σκέπισε επιχείρα δεξιάν σου. Ημέρας ο ήλιος σου συγκάψισε, ουδέ η σελήνη τη νύχτα. Κύριος φυλάξισε από παντός κακού, φυλάξει την ψυχήν σου ο Κύριος. Κύριος φυλάξει την είσοδόν σου και την έξοδόν σου, από τον νυν και έως του αιώνος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους, και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατερθόντα εκ των ουρανών και σακωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου, και παθόντα και ταφέντα, και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ανερθόντα εις τους ουρανούς, και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ου της βασιλείας ου και έστε τέλος. Και στο Πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιός προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν δια των προφητών.
εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μένοντος αιώνος. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Εκ του ύπνου εξανιστάμενος, ευχαριστώσει Αγία Τριάς, ότι δια την πολλήν σου αγαθότητα και μακροθυμίαν, ουκ οργίστης εμεί τώρα θύμω και αμαρτωλώ, ουδέ συναπόλεσάς με τες ανομίες μου, αλλά φιλανθρωπεύσω συνήθως και προς απόγνωσιν κείμενον ή γεράσμε, εις το ορθρίσε και δοξολογήσε το κράτος σου. Και νυν φώτισόν μου τα όματα της διανοίας, άνοιξόν μου το στόμα του μελετάν τα λογιά σου και συνένε τα εντολά σου και ποιήν το θέλημά σου και ψάλινσι εν ξομολογήσει καρδίας και ανυμνήν το Πανάγιον όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Βασιλεύ Θεέ Παντοκράτορ, ότι τη Θεία σου και φιλανθρώπο προνοία ηξίωσάς με των αμαρτωλών και ανάξιον εξύπνου αναστήνε. Δέξε, Κύριε, και την φωνή της δεήσεώς μου, ως των Αγίων και νεωρών σου δυνάμεων, και ευδόξον εν καρδία καθαρά και πνεύματι ταπεινώσεως, προσελεχθήν εσύ την εκ των ρυπαρών χιλαίων μου ένεση, όπως καγώ κοινωνός γένομαι των φρονίμων παρθρένων, εν φεδρά λαμπιδόνι της ψυχής μου και δοξάζω σε τον εν πατρί και πνεύματι δοξαζόμενων Θεών λόγων. Αμήν. Σε ευλογούμεν ύψιστε Θεέ και Κύριε του ελέους, τον ποιούντα αεί με θυμών μεγάλατε και ανεξιχνίαστα, εν δοξάτε και εξαίσια ον ουκέ στην αριθμός. Τον παρασχόντα ημίν των ύπνων εις ανάπαυσιν της ασθενείας ημών και άνεση των κόπων της πολυμόχθου σαρκός. Ευχαριστούμεν σοι ότι ούσιν απόλεσας ημάς τες ανομίες ημών, αλλά φιλανθρωπεύσω συνήθως και προς απόγνωσιν κειμένους ημάς ήγηρας εις το δοξολογήσε το κράτος σου. Διό δισοπούμεν την ανίκαστόν σου αγαθότητα, φώτισον ημών τους της διανοίας οφθαλμούς και τον ούν ημών εκ του βαρέως ύπνου της ραθυμίας ανάστησον. Άνοιξον ημών το στόμα και πλήρωσον αυτό της εις ανέσεως, όπως αν δυνηθόμεν απερισπάστος άδυντε και ψάλιν και εξομοργίστεσι το εν πάση και υποπάντων δοξαζομένο Θεό, το ανάρχο Πατρί, συν το μονογενή σου Υιό και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ενούμεν, υμνούμεν, ευλογούμεν και ευχαριστούμεν σοι ο Θεός των Πατέρων ημών, ότι παρήγαγε στην σκιάν της νυκτός και έδειξα ημίν πάλιν το φως της ημέρας. Αλγετεύομεν τη σύνα αγαθότητα, ηλάστητη τες αμαρτίες ημών και πρόσεξε την δέησιν ημών εν τη μεγάλη σου ευσπλαχνία, ότι προσέ καταφεύγομεν τον ελεήμονα και παντοδύναμον Θεόν. Λάμψον εν τες καρδίες ημών των αληθινών ήλιων της δικαιοσύνης σου. Φώτισον τον νουν ημών και τας αισθήσεις όλας διατήρησον, ήνα ως εν ημέρα ευσχημόνος περιπατούντες την οδόν των εντολών σου. Καταντήσομεν εις την ζωή την αιώνιον, ότι παρασίες την η πηγή της ζωής και εν απολαύσει γενέστε καταξιωθόμεν του απροσίτου φωτός. Ότι σοι ή ο Θεός ημών και σοι την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιον εστίν ως αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την εημακάριστον και παραμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτωσον σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Θεοτό και Παρθένε, χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου, ευλογημένη σύ εν γυναιξή και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ότι σωτήρα έτεκε στον ψυχών ημών. Βαπτιστά του Χριστού πάντων ημών μνήστητη, ειν αριστόμεν των ομοιών ημών. Σίγαν εδόθη χάρις πρεσβεύειν υπερ ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Οικετεύσατε υπερ ημών Άγιοι Απόστολοι και Άγιοι πάντες, ειν αριστόμεν κυρδίνων και θλίψεων, ημάς γάρ θερμούς προστάτας προς τον σωτήρα και κτήμεθα, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπό την σύνευς φλαχνίαν καταφεύγομεν Θεοτόκε,
τα σημώνει και Εσίας μη παρήδης εν περιστάσει, αλλά κινδύνο λύτρωσε ημάς, μόνοι οι αγνοί, μόνοι οι ευλογημένοι. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον, τριάς Αγία δόξαση. Την πάσαν ελπίδα μου, εισέ ανατίθιμη, Μήτερ του Θεού, φύλαξόν με υπό την σκέρνη σου. Αμήν, αμήν, αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν του Βασιλείου ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Επακούσε σου Κύριος εν ημέρον θλίψεως, υπερασπίσε σου το όνομα του Θεού Ιακώβου. Εξαποστήλες η βοήθειαν εξ Αγίου και εξιών αντιλάβητό σου. Μνηστεί η πάσης θυσία σου και το ολοκαύτωμά σου πιανάτο. Δόησε Κύριος κατά την καρδία σου και πάσαν την βολή σου πληρώσε. Αγαλιασόμεθα επί το σωτηρίο σου και εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλυνθισόμεθα. Πληρώσε Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, νυν έγνον ότι έσωσε Κύριος τον Χριστόν αυτού. Επακούσατε αυτού εξ ουρανού Αγίου αυτού, εν δυναστείες η σωτηρία της δεξιάς αυτού. Ούτε η ενάγμαση και ούτε η ενήπης, ημείς δε εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών επικαλεσόμεθα. Αυτοί συνεποδίστησαν και έπεσον, ημείς δε ανέστημεν και ανορθώθημεν. Κύριε, σώσον τον βασιλέα και επάκουσον ημών, εν ιαν ημέρα επικαλεσόμεθά σε. Κύριε, εν τη δυνάμει σου εμφανθήσεται ο βασιλεύς και επί το σωτηρίο σου αγαλιάστητε σφόδρα. Την επιθυμία της καρδίας αυτού έδωκας αυτό και την θέληση των χελαίων αυτού ούκε στέρισας αυτόν. Ότι προέμφθασας αυτόν εν ευλογίας Χριστότητος, έθηκας επί την κεφαλήν αυτού στέφανον εκ λίθου τιμίου. Ζωήν ητήσατόσε και έδωκας αυτό μακρότητα ημερών εις αιώνα αιώνεως. Μεγάλη η δόξα αυτού εν το σωτηρίο σου, δόξαν και μεγαλοπρέπειαν επιθύσεις επ' αυτόν. Ότι δώσεις αυτό ευλογίαν εις αιώνα αιώνος, εφρανείς αυτόν εν χαρά μετά του προσώπου σου. Ότι ο βασιλεύς ελπίζει επί Κύριον και εν το ελέη του υψίστου ουμή σαλευθεί. Ευρεθεί η χείρ σου πάση της εχθρής σου, η δεξιά σου έβρι πάντα στους μισούντασε. Ότι θύσεις αυτούς ως κλίβανον πυρός εις καιρών του προσώπου σου. Κύριος εν οργή αυτούς συνταράξει αυτούς και καταφάγεται αυτούς πυρ. Των καρπών αυτών από της γης απολύς και το σπέρμα αυτών από ιών ανθρώπων. Ότι έκλειναν εισέ κακά, διαλογήσαν το βουλάς, εσ ουμή δίνονται στήνε. Ότι θύσεις αυτούς νότων, εν της περιλήπης σου ετοιμάσεις το πρόσωπον αυτών. Υψώθητη Κύριε εν τη δυνάμει σου, άσομεν και ψαλούμεν τας δυναστείας σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκασες βασιλεύς κατά βαρβάρων δωρούμενος και το σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο υψωθείς εν το σταυρό εκουσίως, τη επωνύμω σου καινή πολιτεία τους ικτυρμούς σου δόρισε Χριστέ ο Θεός. Έφρανον εν τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, την συμμαχίαν έχει εν την συν, όπλων ειρήνης αίτητων τρόπεων, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και ακατέσχυνται, μη παρήδης αγαθή, τα σκεσίες ημών πανίμητα Θεοτόκεν. Στήριξον ορθοδόξων πολιτείαν, σώζε ους εκέλευσε βασιλεύειν και χορήγει αυτής ουρανόθεν την νίκην, διότι έτυχε στον Θεόν μόνοι ευλογημένοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' ο μέγα ελεός του δεομεθάσου επάξων και ελέησον. Έτι δόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτι δόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζωπιό και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψίσεις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία.
Δόξα εν υψίσεις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν υψίσεις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Κύριε, τι επληθύνθησαν οι θλίβοντές με, πολλοί επανίστανται επ' εμέ. Πολλοί λέγουσι τη ψυχή μου, ούκ έστι σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Σύ δε, Κύριε, αντιλήπτορ μου ή, δόξα μου και υψών την κεφαλή μου. Φωνή μου προσκύρωνε και έκραξα και επίκουσέ μου εξ όρους Αγίου αυτού. Εγώ δε κοιμήθην και ύπρωσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Ου φοβηθίζομαι από μυριάδων λαού, τον κύκλο συνεπιτυχημένων μη. Ανάστα, Κύριε, σώσον με ο Θεός μου, ότι Συ επάταξας πάντας τους εχθρένοντάς μη ματέως, οδόντας αμαρτωλών συνέτριψας. Του Κυρίου η σωτηρία και επί το λαόν Σου η ευλογία Σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπρωσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Κύριε, μη το θυμό Σου ελέξεις με, μη δε τη οργή Σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη Σου ενεπάγησάν μη και επεστήριξας επ' εμέ την χείρα Σου. Ούκ έστιν ίασις εν τη σαρκή μου από προσώπου της οργής Σου, ούκ έστιν ειρήνη εν της οστέης μου από προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι εάν ομοία μου υπερήραν κεφαλήν μου, όσοι φορτίαν βαρύ ευαρύνθησαν επ' εμέ. Προσώζεσαν και σάπησαν οι μόλοπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Εταλαιπώρησε και κατεκάμπτην έως τέλους, όλη την ημέραν σκυθροπάζων επορευόμην. Ότι εψώε μου εμπλήσεσαν επεγμάτων και ούκ έστιν ίασις εν τη σαρκή μου. Εκακώθην και ταπεινώθην έως φόδρα, οριόμην από στεναμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον Σου πάσα η επιθυμία μου και ο στεναμός μου από Σου ούκ απεκρύβει. Η καρδία μου εταράχθη, εγκατέλειπε με ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτό ούκ έστι μετεμού. Οι φίλοι μου και η πλησία μου εξ εναντίας μου ήγγισαν και έστησαν και οι έγκιστά μου από μακρόθεν έστησαν και εξεβιάζοντο οι ζητούντες στην ψυχή μου και οι ζητούντες τα κακά μη ελάλησαν ματαιότητας και δολιότητας όλη την ημέραν εμελέτησαν. Εγώ δε ο συκοφός ούκ οίκον και ως η άλλαλος ούκ ανοίγον το στόμα αυτού και γενόμην ως οι άνθρωπος ούκ ακούων και ούκ έχουν εν το στόματι αυτού ελεγμούς. Ότι επί Σύ, Κύριε, ήρπισα, Σύ εισακούσει, Κύριε ο Θεός μου. Ότι είπον, μήποτε επιχαρώσει μη εχθρή μου και εν το σελευτήν επόδας μου επ' εμέ εμεγαλοριμόνησαν. Ότι εγώ εις μάστικας έτοιμος και η αργιδόν μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Ότι την ανομία μου εγώ αναγγελώ και μεριμνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώσει και κρατέονται υπέρ εμέ και επιθύνθησαν οι μισούντες με αδίκως. Οι ανταποδιδόντες μη κακάν δι' αγαθών ενδιέβαλόν με επί κατεδίωκον αγαθοσύνη. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς επ' μου, πρόσχες εις την βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς επ' μου, πρόσχες εις την βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου προσέ ορθρίζω, εδίψησέ σε η ψυχή μου, πως απλώς εισάξουν, εργή ερήμο και αβάτο και ανίδρο. Ούτως εν το Αγίο όφθηση του ειδήν την δύναμή Σου και την δόξα Σου. Ότι κρίσον το έλεος Σου υπέρ ζωάς, τα χείλη μου επενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσωσε εν τη ζωή μου και εν το ονόματί Σου αρώτας χείρας μου. Ως εξθέατος και ποιότητος ευλιστεί η ψυχή μου και χείλη αγαλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Ή εμνημόνευον Σου επ' της τρομής μου εν της όρθρης εμελέτων εισέ. Ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των πτερίγων Σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου οπίσε Σου, εμού δε αντελάβετο η δεξιά Σου. Αυτοί δε εις μάτιν εζήτησαν την ψυχή μου, εισελεύσονται εις τα κατώτατα της γης, παραδοθήσονται εις χείρας δρομφέας, μερίδες αλοπέκων έσονται. Ο δε βασιλεύς εφραθήσετε επί το Θεό, επενεθήσετε πας ομνίων εν αυτό,
ότι εν εφράγιστόμα λαλούν τον άδικα. Εν της όρθρης εμελέτων εισέ, ότι εγεννήθης βοηθός μου, και εν τη σκέπη των πτερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντελάβεται η δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και ανοιχτή εναντίον σου. Εισερθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου, κλείνον το ου σου εις την δέησή μου. Ότι επλήστη κακόν η ψυχή μου και η ζωή μου το άδει ήκησε. Προσελογίστην μετά των καταβενόντων εις λάκων, εγεννήθην ως η άνθρωπος αβοήθητος, ενεκρής ελεύθερος. Όσοι τραυματίε καθεύδοντες εν τάφο, ον ουκ εμνίστης έτη, και αυτοί εκ της χειρός σου απόστησαν. Έθεν δόμε εν λάκκο κατωτάτο, εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Επεμέ πεστηρίχθη ο θυμός σου, και πάντα στους μετεωρισμούς σου επήγαγες επεμέ. Εμάκρινα στους γνωστούς μου απεμού, έθεν δόμε βδέλημα εαυτής. Παρεδόθην και ούκ εξεπορευόμην, οι οφθαλμοί μου εισθέλησαν από πτωχίες. Εκέκραξα προς Κύριε όλη την ημέραν, διεπέτασα προς τας χείρας μου. Μη της νεκρής ποιής θαυμάσια, ή οι ιατροί ανασύσουσι και εξομολογήσον δέση. Μη διηγήσετε της εν το τάφο το έλεος σου και την αλήθειά σου εν διαπογλία. Μη γνωστήσετε το σκότι τα θαυμάσια σου και η δικαιοσύνη σου εν γη επιλελισμένη. Καγώ προς Κύριε και έκραξα, και το πρωί η προσευχή μου προφθάσισε. «Ή να τι, Κύριε, αποθεί την ψυχή μου, αποστρέφεις το πρόσωπόν σου απ' εμού. Φτωχός είμαι εγώ, και εν κόπης εκ νεότητός μου, υψωθείς δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επ' εμέ διήρθον εωριές σου, οι φοβερισμοί σου εξετάραξάν με. Εκύκλωσάν με ως είδωρ, όλη την ημέραν πηρέσχον με άμα. Εμάκρυνας απ' εμού φίλων και πλησίων, και τους γνωστούς μου από ταλαιπωρίας. Κύριε ο Θεός σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και ανοιχτή εναντίον σου. Εισερθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου, κλείνουν το ου σου εις την δέησή μου. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα του Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλανθάνου πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσα στα ανομία σου, τον ιόμενο πάσα στα νόσου σου. Τον λυτρούμενον εκφρά στην ζωή σου, τον στεφανούντα σε εν ελέη και εκτερμής. Τον επιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, αν και νηστήσετε ως αετού η νεότη σου. Ποιόν ελεημοσύνας ο Κύριος, και κρίμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τα σοδούς αυτού το Μωυσή, της ιής Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήρμον και αλεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ εις τέλος οργιστήσετε, ουδέ εις τον αιώνα μηνύει. Ου κατά τας ανομίας ημών επίησε εν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημίν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επί τους φοβουμένους αυτών, καθώς εν απέχουσιν ανατολέ αποδισμών, εμόκρινεν αφημών τας ανομίας ημών. Καθώς οι κτήριοι πατήρ Ιούς, ο κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνω το πλάσμα ημών, εμνίστη ότι χούσες μεν. Άνθρωπος όσοι χόρτωσε ημέρε αυτού, όσοι άνθος του αγρού ούτως εξανθήσει, ότι πνεύμα διήρθεν εν αυτό, και ούχ υπάρξει και ούκ επιγνώσετε έτη των τόπων αυτού. Το δε έλεος του Κυρίου από το αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών, και η δικαιοσύνη αυτού επί εις ιών της φυλάσσουσι την διαθήκην αυτού, και μεμειμένη στον εντολών αυτού του ποιήσε αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού,
δυνατή ισχύ ποιούνται στο λόγον αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού υποιούνται στο θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν πατή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτισε την δέησή μου εν τη αληθεία σου, εισάκουσον με τη δικαιοσύνη σου. Και μη εισέρθεις εις κρίση μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιον σου πάσα ζών. Ότι κατεδίεξον εχθρός την ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γην την ζωή μου. Εκάθισέ με εν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος, και κηδίασεν επ' με το πνεύμα μου, εν εμή εταράχθη η καρδία μου. Εμνίστην ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποίημαση των χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προσέτας χείρας μου, η ψυχή μου ως γη άνη δρόση. Ταχύ εισάκουσόν μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου, μη αποστρέψει το πρόσωπόν σου απ' εμού, και ομοιωθήσομαι της καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστόν ποίησόν μη το πρωί το ελαιός σου, ότι επί σύ ήλπισα. Γνώρισόν μη, Κύριε, οδόν ενή πορεύσομαι, ότι προσέειρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξόν με του πίν το θέλημά σου, ότι σιεί ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγείς με εν γη ευθεία, ένεκεν το ονόματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκθλίψεως την ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξολαθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύεις πάντα σου θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Εισάκουσόν μου, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου, και μη εισέρθεις εις κρίση μετά του δούλου σου. Εισάκουσόν μου, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου, και μη εισέρθεις εις κρίση μετά του δούλου σου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγείς με εν γη ευθεία. Αμήν, αμήν, αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα εσύ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα εσύ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα εσύ ο Θεός. Η ελπίς ημών, Κύριε, δόξα εσύ. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, υπέρ των ορθοδόξων πατριαρχών, βασιλέων, αρχιερέων, ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων, μοναχών, μοναζουσών και πάσης της εχριστό ημών αδελφότητος, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως, διαφυλάξεως, ιάσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, πάντων των ενόριστων εσπηλέιστων, ενδιωγμίστων, εν εξορία, των εν φυλακή, των εν πολέμου, των εν εχμαλωσία, των εν πολλές ασθενείες και ταλαιπωρίες και θλίψεις, η απανταχού της γης και το κράτη ημών, ευρισκομένων πατέρων και αδελφών ημών, ταλαιπωρουμένων, δικημαζομένων, θλιβωμένων, αδικουμένων, υποδιαφόρων ασθενειών, ταλαιπωρουμένων, σωματικών και ψυχικών παθήσεων, ανιάτων ασθενειών, υπερηγίας και σωτηρίας υπέρ αυτών. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος στον ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κυρίο ότι αγαθός, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος στον ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κύκλωσάν με, και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρά Κυρίου εγένετο αύτη και έστι θαυμαστίαν οφθαλμής ημών.
Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Κι Θεοτόκο εκτενώς νυν προσδράμωμεν, αμαρτωλή και ταπεινή και προσπέσμεν εν μετανία κράζοντες εκ βάθους ψυχής. Δέσποινα βοήθησον εφημίνης πλαχνιστήσα, σπεύσον απολύμεθα υποπλήθους πτεσμάτων, μη αποστρέψεις στους δούλους καινούς, σέγαρ και μόνη αρπίδα και κτήμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐκησον ως των αιώνων αμήν. Ους σιωπήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τας δυναστείας σου λαλήνει ανάξιοι. Η μη γαρ σύ προείστασο πρεσβεύουσα, τι ημάς ερίσατο εκ τοσού των κινδύνων, τις δε διαφύλεξεν έως νυν ελευθέρους, ούκ αποστόμεν δέσπαινα εξού, σους γαρδούλους σώζεις αΐ εκ παντίων δεινών. Ελέησον με ο Θεός κατ' το μέγα ελαιός σου, και κατ' το πλήθος των ικτερμών σου εξάλειψον το ανώμημά μου. Επιπλέον πλύνομαι από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισον με. Ότι την ανομία μου εγώ γενόσκω και η αμαρτία μου ενώπιον με στίδια παντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνες θέσε. Ιδού γάρ εν ανομίες συναλήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτηρ μου. Ιδού γάρ αλήθεια νηγάψας, τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπέρ χιώνα λευκανθήσομαι. Ακουτιείς με αγαλίεσιν και ευφροσύνην, αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσας ασανομίας με εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της αγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος με την αγαλίαση της σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξόν με. Διδάξου ανώμους ασοδούς σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσιν. Ρίσε με εξ αιμάτων ο Θεός σωτηρίας μου, αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Ότι ή θέστας θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα ούκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένον, καρδίαν συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός ούκ εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί το τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριόν σου μόσχους και λέησον ημάς ο Θεός. Επί του όρους μετεμορφώθης και ως εχώρουν οι μαθητές σου την δόξαν σου Χριστέ ο Θεός εθεάσαντο. Ήνα όταν σε είδωσι σταυρούμενον, το μεν πάθος νοήσωσιν εκούσιον, το δε κόσμο κηρύξωσιν ότι εσύ υπάρχεις αληθώς του Πατρός το απάβγασμα. Αρχιστράτη Θεού λειτουργεί θείας δόξης, των ανθρώπων οδηγεί και αρχηγία σωμάτων, το συμφέρον ημίν ετήσαστε και το μέγα έλεος, ως των ασωμάτων αρχιστράτηγη. Προφήτα Θεού και πρόδομε της χάριτος, την κάραν την συν ως ρόδων ιερότατον, εκ της γης ευράμενη, τα σιάσεις πάντοτε λαμβάνομεν, και γάρ πάλιν ως πρώτερον εν κόσμο κηρύττης την μετάνοια. Ο υψωθής εν το σταυρό εκουσίως, τη επωνύμου σου καινή πολιτεία τους ικτηρμούς σου δόρισε Χριστέ ο Θεός, έφρανον εν τη δυνάμεις τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, την συμμαχίαν έχει εν την συν, όπλων ειρήνης αείλητων τρόπεων. Τους ασφαλείς και θεοφθόγκους κήρυκας, την κορυφήν των μαθητών σου Κύριε, προσελάβου εις απόλαυσιν των αγαθών σου και ανάπαυσιν. Τους πόνους γάρ εκείνων και των θάνατων, εδέξω υπερπάσαν ολοκάρπωσιν, ο μόνος γινώσκον τα εγκάρδια. Εν της μοίρης Άγιε ιερογός ανεδείχθης, του Χριστού γάρ όσιε το Ευαγγέλιον πληρώσας. Έθηκα στην ψυχήν σου υπέρ λαού σου, έσωσας τους αθώους εκ του θανάτου, δια τούτο υγιάστης ως μέγας μύστης Θεού της χάριτος. Μετά των Αγίων ανάπαυσον Χριστέ τας ψυχάς των δούλων σου, ένθα ου και εστι πόνος, ου λύπη ου στεναγμός, αλλά ζωή ατελεύτητος. Ως απαρχάς της φύσεως, το φυτουργό της κτίσεως, η οικουμένη προσφέρηση Κύριε τους θεοφόρους μάρτυρας, τες αυτόν οικεσίες εν ειρήνη βαθία την εκκλησία σου,
την πολιτείαν σου, δια της Θεοτόκου συντήρησον πολιέλε. Προστασία των χριστιανών ακατέσχεται, μεσητεία προς τον ποιητή να μετάθετε, μη παρήδης αμαρτωλών δεήσεων φωνάς, αλλά πρόφθασον ως αγαθή στην βοήθεια ημών των πιστός κραυγαζόντων. Τάχινον εις πρεσβείαν και σπεύσον εις οικεσίαν, η προστατεύουσα αή Θεοτόκε των τιμώντων σε. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Παναγία Τριάς, το ομοούσιον κράτος, η αδιέρεπτος βασιλεία, η πάρτον των αγαθών αιτία, ευδόξον δι και επεμήν το αμαρτωλό. Στήριξον, συνέτησον την καρδία μου και πάσαν περίαλέ μου την βεβαιότητα. Φώτισον μου την διάνοια, ή να διαπαντός δοξάζω, υμνώ, προσκυνώ και λέγω. Εις Άγιος, εις Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Σωματικές μορφώσεις των ασωμάτων δυνάμεων, προς νοεράν και άειλον αναγόμενη έννοιαν, και της Αγίου μελωδήματι της υποστάτου θεότητος εκδεχόμενη έλαμψην, χερουβικός βοήσομεν, Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Με τα πασών των ουρανίων δυνάμεων χερουβικός το έλλειψής της βοήσομεν, των τρισάγιων αναμέρποντες ένων, Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Άκτιστε φύσης ή των όλων δημιουργός, τα χείλη μόν άνοιξον, όπως αναγγέλωμεν την ένεσιν σου βοώντες. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Τα σάνο δυνάμεις μιμούμενοι επί γης, επί νίκιον ύμνων προσφέρωμεν σοι αγαθέ. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Πατέρα άναρχον, Υιόν συνάναρχον, πνεύμα συναΐδιον, θεότητα μίαν χερουβικός δοξάσομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Τριάς ομοούσιε και αδιέρετε, μονάς τρισυπόστατε και συναΐδιε, σύ ως Θεό των αγγέλων των ύμνων κραυγάζομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Τον άναρχον σου Πατέρα και σε Χριστέ ο Θεός, και το Πανάγιον σου Πνεύμα, χερουβικός δοξολογήν τολμώντες λέγομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως ετάξεις νυν των αγγέλων εν ουρανό και στάσεις φόβου ανθρώπων επί της γης, επί νίκιον ύμνων προσφέρωμεν σοι αγαθέ. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των αερών σου λειτουργών προσφέρειν η θνητή των ύμνων τολμώντες λέγομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Υμνοδίας ο καιρός και δεήσεως ώρα, εκτενώς βοόμεν σοι το μόνο Θεό. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εικονίζειν τολμώντες τα νοερά σου στρατεύματα, τριάς άναρχε, στόμασιν αναξής βοόμενσι. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Ερμήτρα παρθενική χωρηθής και των κόρπων του Πατρός μη χωριστής, συναγγέλης και ημάς πρόσδεξε Χριστέ ο Θεός βοώντασι. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Ασωμάτη στόμασιν ασυγήτης δοξολογίες, τα εξαπτέρυγα άδους ίση των τρισάγιων ύμνων, ο Θεός ημών. Και εμείς οι επιγείς αναξίς χίλεσιν, ένωση αναπέμπομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, παριστάμενα φόβο τα χερουβίμ, εξιστάμενα τρόμο τα σεραφείμ, των τρισάγιων ύμνων προσφέρει ασυγήτως φωνή, μεθόν και ημείς βοόμεν η αμαρτωλή. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Τριαδικής μονάδος θεότητα ασυχήτω ενός δοξάσομεν και των αγγέλων των ύμνων βοήσομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Ο υψής τη δυνάμει χερουβικός ανυμνούμενος και θεϊκή δόξη αγγελικός προσκυνούμενος, πρόσδεξε και ημάς τους αμαρτωλούς, αναξίως τολμώντας κραυγάζειν σοι. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τι απροσίτω Θεότητη, τι εν μονάδι τριάδι, των Σεραφείμ των Τρισάγιων αναπέμποντες ένων, με τα φόβου βοήσομεν. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως ύπνον των όκνων αποθεμένη ψυχή, διόρθωσιν προσέγεσιν δείξον το κριτή, και εν φόβο βόησον. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Οράν σε μη τολμώντα τα χερουβίμ, υπτάμενα κραυγάζει αλλαλαγμό, το ένθεον μέλος της τρισαγίας φωνής, μεθόν και εμείς βοόμεν οι αμαρτωλοί. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις ουρανών τας καρδίας έχοντες, αγγελικήν με μισόμεθα τάξιν, και εν φόβο το αδεκάστο προσπέσομεν, επινίκαιον ανακράζοντες ένων. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κατακαμπτόμενοι το πλήθη των πτεσμάτων ημών, και μη τολμώντες ατενίσε το ύψη σου, την ψυχήν συν το σώματι κλείνοντες, με τα αγγέλων των ύμνων βοόμενσι. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός, δια της Θεοτόκου και πάντων των Αγίων σου, ελέησον ημάς. Αμήν, αμήν, αμήν. Ψυχή μου, ανάστα τι καθεύδεις, το τέλος εγγίζει και μέλη θορυβήστε. Ανάνυψον νουν, ή να αφήσετε σου Χριστός ο Θεός, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Τι ραθυμείς αθλία ψυχή μου, τι φαντάζει ακέρος με ρήμνας αφελής, τι ασχολεί προς τα ρέοντα, εσχάτη ώρα εστίν απάρτη, και χωρίζεστε μένομεν τον εντάφθα. Έως καιρόν και εκτιμένη ανάνυψον κράζουσα, η μάρτικας η σωτήρ μου, μη εκόψεις με, ως περ την άκαρπον σικήν, άλλος έσπραχνος Χριστέ κατηκτήρισον, φόβο κραυγάζουσαν, μη μείνομεν έξω του νηφώνος Χριστού. Εννοούσα ψυχή μου της φρικτής ημέρας την έταση, τρόμαξον την ανταπόδοση της αιωνίου κολάσεως, και εν μετανία βόησον δακρύουσα, ο Θεός ήμαρτον ελέησόν με. Έως πότε ψυχή μου ζεις αμελώς, έως πότε ραθήμος διατελείς, του ύπνου εξεγέρθητη ραθυμίας ταλέπορε, και κατά νου λαβούσα τας πράξεις σου στέναξον, και του δικαίου φρίξον κριτού την απόφαση. Τι απολογήσει εν εκείνη τη ώρα, ή πώς της μελούσης λυτρωθήσει φλογώσεως, αδιόρθωτος μένουσα, βόησον προτέλους το κριτή, των πτεσμάτων δώσ' μισότερα άφεσιν, σίγαρ μόνος υπάρχεις μακρόθυμος. Ετοιμάσου ψυχή μου εν τη ζωή σου, προς την μένουσαν ζωήν μη ταραχθήνε, εκεί γάρ ουδείς ο βοηθών, ου πλούτος, ου δύναμης, ου φίλοι, ου κάρχοντες, αλλη των έργων επίδειξης και η του Θεού φιλανθρωπία. Εν τη φρικτή παρουσία σου Χριστέ, μη ακούσομεν ουκ είδα ημάς. Την γάρ ελπίδα επισύ το σωτήριε θέμεθα, ή και τα σα προστάγματα ου πράττομεν δια την αμέλειαν ημών, αλλά φύσε των ψυχών ημών δεόμεθα. Εγώ υπάρχω το δέντρον το άκαρπον, Κύριε, κατανοίξεως καρπών μη φέρον το σύνολον, και την εκοπήν πτωούμε, και το πήρε εκείνο δειλιό του ακίμητον, διώσε οικετεύω, προ εκείνης της ανάγκης επίστευσον και σώσον με. Δάκρυά μη δώσω Θεός, όσποτε τη γυναικήτη αμαρτωλώ, και αξίωσον με βρέχειν τους πόδους σου, τους εμέ εκ της οδού της πλάνης ελευθερώσαντας,
και μύρων ευωδίαση προσφέρει, βίων καθαρών εν μετανία μικτισθέντα, ή να ακούσω καγώ της εχθέας σου φωνής, η πίστη σου σέσω καίσε, πορεύου εις ειρήνη. Ήθελον δάκρυσιν εξαλείψε των αιμών πτεσμάτων, Κύριε, το χειρόγραφον, και το υπόλοιπον της ζωής μου δια μετανοίας ευαρεστήσεσαι. Αλλά ο εχθρός απατάμε και πολεμεί την ψυχή μου. Κύριε, πριν εις τέλος απόλομαι, σώσον με. Πάτερ αγαθέ, εμακρύνθην από σου, μη εγκαταλείπεις με, μη δε αχρήων δείξεις της βασιλείας σου. Ο εχθρός ο παμπώνηρος εγύμνωσέ με, και ήρεμου των πλούτων. Της ψυχής τα χαρίσματα ασώτος διασκόρπισα. Αναστάσουν, επιστρέψας προς σε εκβώ. Ποίησόν με ως ένα το μυστήριο σου, ο διεμέ εν σταυρό, τα σαχράντους η χείρας απλώσας, ή να του δεινού θυρός αφαρπάσεις με, και την πρώτην καταστολήν επενδύσεις με, ως μόνος πολυέλεος. Τη Δευτέρα σου φρικτή παρουσία δέσποτα, δεξιής προβάτης με σύνταξον, των πτεσμάτων παρειδών μου τα πλήθη. Εν τας λαμπρότηση των Αγίων σου πώς εισαλεύσουμε ο ανάξιος, εάν γάλ τον μίσο συνεισερθήνει στον υμφώνα, ο χιτών με ελέγχει, ότι ουκ έστι του γάμου και δέσμιος εκβαλούμε υπό των αγγέλων. Καθάρισον, Κύριε, το ρήπον της ψυχής μου και σώσομαι ως φιλάνθρωπος. Τον υμφώνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμημένον, και ένδυμα ουκ έχω ή να εισέλθω εν αυτό. Λάμπρινόν μου τη στολή της ψυχής, φωτοδότα και σώσον με. Μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου από το παιδό σου, ότι θλίβομαι. Ταχύ επάκουσόν μου, πρόσιες τη ψυχή μου και λύτρωσε αυτή. Δικαιοκρίτα σωτήρ ελέησον και ρίσε με του πυρός και της απειλής, εις μέλο εν τη κρίση, δικαίως υποστήνε. Όνες μη προτέλους, διαρετής και μετανοίας. Την Χαναναίαν καγώ μιμούμενος, ελέησον με βοώ το Υιό Δαβίδ. Άπτω με τους κρασπέδου ως η αμορωούσα, κλαίω ως η Μάρθα και Μαρία επί Λαζάρου. Φύσε σωτήρ του ιδίου πλάσματος και ζήτησον ως ποιμήν το απολολός πρόβατον. Πλανηθέντα εξάρτησον του λύκου, πίσω με θρέμα εν την ομή των σών προβάτων. Χριστέ, το φως το αληθινόν, το φωτίζουν και αγιάζουν πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, ή να εν αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτον, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου, πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός και πάντων στον Αγίον. Αμήν. Ο Θεός ο αιώνιος, το άναρχον και αΐδιον φως, ο πάσης κτήσεως δημιουργός, η του ελέους πηγή, το της αγαθότητος πέλαγος και της φιλανθρωπίας ανεξιχνίαστος άβυσσος, επίφανον εφημάς το φως του προσώπου σου, Κύριε, λάμψον τες καρδίες ημών, νοητέ ήλια της δικαιοσύνης και της εις εφροσύνης τας ψυχάς ημών πλήρωσον, και δίδαξον ημάς τα σαν μελετάν αεί και φθέγγεστε κρίματα, και εξομολογήστε εσύ δυναικώς το ημετέρω δεσπότη και ευεργέτη. Τα των χειρών ημών έργα προς οσόν κατεύθυνον θέλημα, και πράτην ημάς τα σύ ευάρεστα και φύλλα ευόδοσο, είναι και δια των αναξίων ημών δοξάζεται στο Πανάγιον όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, της μιας θεότητός και βασιλείας, ή πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης εις τους αιώνας. Αμήν. Τι υπερμάχων στρατηγό τα νικητήρια, ως λυτρωθείς από των δεινών ευχαριστήρια, αναγράφους η πόλη σου Θεοτόκε, αλλώς έκουσα το κράτος απροσμάκητον, εκ παντίον με κινδύνων ελευθέρωσον, ή να κράζουσι χαίρε νύμφη ανήφευτε, χαίρε νύμφη ανήφευτε, χαίρε νύμφη ανήφευτε. Σε υμνούμεν, σε ευλογούμεν, σοι ευχαριστούμεν, Κύριε, και δεόμεθά σου ο Θεός ημών. Αμήν, αμήν, αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.